www.pedicalea.gr και θα σας παρουσιάσω αυτά τα υπέροχα παιδικά χαλιά. Τα χαλιά είναι φτιαγμένα από ειδικό αφρόδες υλικό EPE-Foam. Το υλικό αυτό είναι πάρα πολύ καλό, παρέχει μεγάλη ασφάλεια στο παιδί σας καθώς απορροφά τους κραδασμούς. Το συγκεκριμένο υλικό δεν έχει καμία σχέση με το γνωστό αφρόδες υλικό EVA. Το συγκεκριμένο είναι υποαλλεργικό και είναι ειδικά σχεδιασμένο για βρέφη. Δείτε πόσο όμορφο είναι! Τα σχέδιά του και τα χρώματα είναι πάρα πολύ όμορφα. Είναι διπλής όψης, με πάρα πολλές διαφορετικές παραστάσεις, οι οποίες είναι και εκπαιδευτικές και ψυχαγωγικές. Τα χαλιά είναι αδιάβροχα, καθαρίζονται πάρα πολύ εύκολα και επίσης μαζεύουν πάρα πολύ εύκολα για να μπορείτε να τα αποθηκεύσετε. Είναι να προσέξετε πως όλα τα υπόλοιπα παιδικά και βρεφικά χαλιά έχουν πάχος μισό εκατοστό. Το συγκεκριμένο έχει πάχος 1 εκατοστού, έτσι ώστε να παρέχει τη μέγιστη ασφάλεια στο παιδί σας.